Κύριε Σοφιανέ, πρόσφατα ο Δήμος Αθηναίων πήρε την απόφαση να κόψει την παροχή στέγασης σε πρόσφυγες. Σε τι αποδίδεται αυτή την αλλαγή πολιτικής? Δεν είναι απόφαση μόνο του Δήμου Αθηναίων. Είναι απόφαση της κυβέρνησης. Είναι υλοποίηση του προγράμματος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που σαν συνέπεια της Συμφωνίας Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας έχει εγκλωβίσει πάνω από 70.000 πρόσφυγες στη χώρα μας, στα νησιά, με το άθλιο καθεστώς των ΚΑΠ που βλέπουμε, των hot spot που βλέπουμε στα νησιά μας, και περίπου η μισή από αυτούς βρίσκονται στην Αθήνα. Αυτό το απαράδεκτο καθεστώς, καταρχάς είναι απαράδεκτη η ίδια η συμφωνία αυτή καθεαυτή, που εγκλωβίζει χιλιάδες ανθρώπους στη χώρα αν θέλουν να φύγουν. Το δεύτερο, είναι απάνθρωπο το σύστημα από τη στιγμή που παίρνει ο πρόσφυγας καθεστώς ασύλου, δεν δικαιούται τη φιλοξενία, δεν δικαιούται το επίδομα των 150 ευρώ, με αποτέλεσμα να τους πετάνε έξω από τα σπίτια της ύπατης αρμοστίας. Ο Δήμος της Αθήνας συμμετέχει σε αυτό το πρόγραμμα, το υλοποιούν μέσω μη κυβερνητικών οργανώσεων, το έχουμε καταγγείλει επανειλημμένα αυτό. Θεωρούμε απαράδεκτο να διαχειρίζονται το προσφυγικό οι μη κυβερνητικές οργανώσεις και απαιτούμε αυτός ο κόσμος, από τη στιγμή που παίρνει το καθεστώς ασύλου, να φιλοξενείται για το μικρό διάστημα της παραμονής στη χώρα μας και να διευκολύνεται να φύγει από την Ελλάδα από τη στιγμή που θέλει να φύγει και να πάει στις χώρες προορισμού. Ναι, όμως οι εργαζόμενοι που βγάλαν πρόσφατα ανακοίνωση, προέβησαν και σε κινητοποιήσεις, ρίξαν τα πυρά κατά του Δήμου κυρίως. Μα έχει ο Δήμος ευθύνη. Δεν αρνούμε τις ευθύνες του Δήμου. Απλά ο Δήμος υλοποιεί κατά γράμμα. Αυτό κάνει το ΠΑΣΟΚ και Κέντρο Αριστερά. Σε αυτό συμφωνεί και ο ΣΥΡΙΖΑ σαν κυβέρνηση που διαχειρίζει το προσφυγικό. Και φυσικά δεν ακούσαμε τίποτα και από τη Νέα Δημοκρατία και τον κύριο Μπακογιάννη. Αυτό το απαράδεκτο καθεστώς λοιπόν ο Δήμος μπήκε μπροστά να το υλοποιήσει. Καταγγείλαμε αυτή τη συμφωνία, αυτή τη σύμβαση ουσιαστικά Δήμου Αθήνας ύπατης αρμοστίας μέσω μη κυβερνητικών οργανώσεων να στεγάσουν ένα κόσμο, μόνο όμως κατά το διάστημα που διεκδικεί, που θέλει να πάρει άσυλο. Τώρα είμαστε στη φάση, αυτός ο κόσμος έχει πάρει άσυλο και τον πετάνε στον δρόμο. 200 οικογένειες άμεσα στο δρόμο και 600 συνολικά έως το τέλος του Ιουνίου, νομίζω, που λύγει η κατηγορία ευπαθών ομάδων. Αυτό το καθεστώς ο Δήμος της Αθήνας το έχει δρομολογήσει με τη σύμβαση που υπέγραψε, έχει ευθύνη, όπως έχει και ευθύνη για την συνέχιση της λειτουργίας του Ελαιώνα, ενός κάμπ που μένουν σε κοντέινερ πάνω από 2 χρόνια άνθρωποι. Εμείς θεωρούμε ότι πρέπει να κλείσει αυτή η δομή του Ελαιώνα. Δεν είναι ανθρωπισμός, δεν είναι αλληλεγγύη στους πρόσφυγες, δεν είναι φιλομεταναστευτική πολιτική να διατηρήσει ένα κάμπ για πάνω από 4 χρόνια με καθεστώς πλέον μόνιμης παρουσίας και να μένουν οι άνθρωποι σε κοντέινερ για όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Η ενεργητική πολιτική του Δήμου σε αυτό το θέμα όμως ποια θα πρέπει να είναι? Έχει αδιάθετα σπίτια, θεωρείτε ότι αυτά θα είναι θέματα? Ο Δήμος της Αθήνας πρέπει να απαιτήσει τη διαχείριση του προσφυγικού, δεν μπορεί να την κάνει ο Δήμος. Είναι ευθύνη της κυβέρνησης. Ο Δήμος μπορεί να συμπράξει με την κυβέρνηση σε προγράμματα προσωρινής φιλοξενίας αυτών των ανθρώπων που δεν μπορούν να τους στερήσουν το δικαίωμα να μετακινηθούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στις χώρες προορισμού. Δεν μπορεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, επειδή έχουμε ευρωεκλογές, ξέρετε, και επειδή εμείς τη μάχη τη δίνουμε ενιαία και λέμε ότι πρέπει να ψηφιστεί και το ΚΚΕ στις ευρωεκλογές, δεν μπορεί σε μια ένωση, υποτίθεται με ανοιχτά σύνορα, με ελεύθερη διακίνηση των προϊόντων και των κεφαλαίων, αυτοί οι άνθρωποι που έχουν ξεσπιτωθεί και από την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης να τους εμποδίζουν να ταξιδέψουν στις χώρες προορισμού. Ο Δήμος λοιπόν μπορεί μαζί με ευθύνη της κυβέρνησης διαχειριζόμενη το προσφυγικό να συνδράμει και από πλευράς διαμερισμάτων, αλλά χωρίς να αναλάβει αυτός την ευθύνη διαχείρισης, γιατί δεν είναι ευθύνη του κάθε Δήμου σε όλη την Ελλάδα να διαχειρίζεται το θέμα των χιλιάδων αυτών ανθρώπων. Πάντως εδώ και σχεδόν μια δεκαετία περίπου ο Δήμος έχει σχετικά όργανα τα οποία πριν τους πρόσφυγες αφορούσαν πρώτα απ' όλα τους μετανάστες που είχαν έρθει εδώ πέρα το Συμβούλιο Ένταξη κτλ. Ναι, αλλά την πορεία τους πώς την αποτιμάτε? Πώς την έχετε δει μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο? Είναι άλλο πράγμα το μεταναστευτικό στοιχείο στην Αθήνα που αποτελεί
μέρος της ταυτότητας αυτής της πόλης. Στην Αθήνα ο πληθυσμός της είναι σχεδόν στο 23% μετανάστες, πρώτης, δεύτερης, τρίτης γενιάς. Άλλο πράγμα αυτό και άλλο πράγμα η διαχείριση χιλιάδων ανθρώπων που είναι εγκλωβισμένοι στη χώρα μας και που δεν έχουν και θέληση, αν θέλετε, παραμονής, αντίθετα θέλουν να φύγουν. Όσον αφορά τα ζητήματα των μεταναστών, ουσιαστικά ο Δήμος της Αθήνας με ένα διακοσμητικό Συμβούλιο Μεταναστευτικής Πολιτικής, διακοσμητικό λόγω και του θεσμικού πλαισίου που έχει, για το Θεαθήνε, σε εισαγωγικά ας το πούμε, παρουσίασε μια σειρά προγράμματα, τα οποία όμως δεν έχουν σχέση με την πίεση, με τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η οικογένεια του μετανάστη, που δεν διαφέρουν και πολύ από τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι οικογένειες των υπόλοιπων κατοίκων, των Ελλήνων κατοίκων της πόλης μας. Ακόμα και όλα αυτά τα προγράμματα όμως είναι μέλος μιας ευρύτερης κοινωνικής πολιτικής του Δήμου, στην οποία θα ήθελα να ρωτήσω πού θεωρείτε ότι πάσχει περισσότερο, ποιο θεωρείτε ότι είναι το βασικό έλλειμμά της. Η κοινωνική πολιτική του Δήμου δεν είναι, να σας πω, δεν είναι ουσιαστική από πλευράς του να στηρίξει το εισόδημα, το να στηρίξει τους συμπολίτες μας που βρίσκονται σε καθεστώς ανέχειας, ένδυας, ακραίας φτώχειας. Στην Αθήνα έχουμε καταγεγραμμένους στο κόμβο αλληλεγγύης 42.000 δημότες που έχουν εισόδημα έως 4.000 ευρώ το χρόνο, είναι άποροι εντελώς. Και αυτό το νούμερο μεγαλώνει κι άλλο, γιατί αρκετοί από αυτούς είναι εκπρόσωποι μονογονεϊκών ή οικογενειών. Ο Δήμος Αθήνας, λοιπόν, απέναντι σε αυτόν τον κόσμο, ουσιαστικά δίνει κάποια τρόφιμα ή κάποια απορρυπαντικά μια φορά το μήνα, ενώ θα έπρεπε να 2 φορές το μήνα, ενώ η δική μας θέση, η οποία έχει διατυπωθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο, είναι ότι όλη αυτή η κατηγορία δημοτών της Αθήνας πρέπει να απαλλαγεί από κάθε είδους φόρους, τέλη, παράβολα όσον αφορά τη λειτουργία του Δήμου. Είναι ένα μέτρο το οποίο μπορεί να στηρίξει τα ελάχιστα με τα οποία ζουν αυτοί οι άνθρωποι. Πόσο θα επιβάρυνε το Δήμο όμως? Ο Δήμος έχει τη δυνατότητα να ανταποκριθεί σε αυτά τα μέτρα. Έχει τη δυνατότητα και λόγω του προϋπολογισμού του, αλλά και λόγω ενός σημαντικών τμήματων του προϋπολογισμού εσόδων, τα οποία δεν εισπράττονται από αυτούς που έχουν. Λοιπόν, μία από τις μεγάλες συζητήσεις που βλέπουμε σε αυτήν την προεκλογική περίοδο αφορά, και την έχουν απευθύνει πάρα πολλές φορές και σε εσάς, το ζήτημα της τοξικοεξάρτησης, το ζήτημα της εγκληματικότητας. Έχετε πει ότι η Αθήνα θέλει δήμαρχο και όχι σερίφη στο παρελθόν. Ωστόσο, ταυτόχρονα έχετε επισκεφθεί ΑΛΦΑΤΑΦ, αστυνομικά τμήματα διαφόρων περιοχών, μεταξύ των οποίων και του Αγίου Παντελεήμονα, και έχετε ταχθεί υπέρ της καταστολής σε μια σειρά ζητημάτων. Αυτά τα δύο δεν αντιφάσκουν λίγο? Όχι. Γιατί νομίζω πρέπει να διαχωρίσουμε το έγκλημα, το οργανωμένο έγκλημα, από μια ατζέντα, ας μου επιτραπεί η λέξη ατζέντα, η οποία θέλει να βάλει στο δημόσιο λόγο, συζητώντας για τις δημοτικές εκλογές στην Αθήνα, μέτρα καταστολής με τίτλο «Νόμος και τάξη». Εμείς θεωρούμε ότι το οργανωμένο έγκλημα πρέπει να αντιμετωπιστεί, εννοείται να κατασταλεί, και αυτή η καταστολή θα γίνει από την αστυνομία. Αυτό είναι το σώμα το οποίο μπορεί να αντιμετωπίσει το οργανωμένο έγκλημα. Άλλωστε, αυτή είναι η δουλειά της αστυνομίας, να αντιμετωπίσει το οργανωμένο έγκλημα, το οποίο δραστηριοποιείται σε πολλές περιοχές της Αθήνας με αποτέλεσμα να πιέζει την δύσκολη καθημερινότητα του κόσμου. Δεν μπορούμε να το δούμε αυτό αφιψηλού, να πούμε δεν τρέχει τίποτα. Τρέχει. Υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα με τα οργανωμένα κυκλώματα, υπάρχει πρόβλημα με μαφίες, υπάρχει πρόβλημα διακίνησης, εμπορίας ναρκωτικών, πορνείας. Όλες αυτές, να το πω έτσι, οι δράσεις του οργανωμένου εγκλήματος πρέπει να αντιμετωπιστούν. Οι επισκέψεις μας σε όλα τα αστυνομικά τμήματα της Αθήνας, νομίζω ότι είμαστε ο μόνος συνδυασμός που με επικεφαλής υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο της Λαϊκής Συσπήρωσης, υποστράτηγο εν αποστρατεία της Ελλάς, έχει επισκεφτεί όλα τα αστυνομικά τμήματα της Αθήνας, γιατί θεωρούμε ότι οι αστυνομικοί είναι εργαζόμενοι, έχουν και αυτοί προβλήματα, θέλουμε να τα αναδείξουμε και να τα στηρίξουμε και ταυτόχρονα σε αυτόν τον κόσμο, σε αυτούς τους ανθρώπους, λέμε ότι η δουλειά τους δεν είναι η καταστολή, δεν είναι τα ΜΑΤ, δεν είναι το χτύπημα των αγώνων, δεν είναι η γενικευμένη παρακολούθηση,
αλλά είναι ο συντονισμός όλων των ενεργειών στο να χτυπηθεί το έγκλημα. Εδώ βάζουμε τελεία. Η Δημοτική Αστυνομία δεν έχει καμιά δουλειά, δεν είναι σώμα καταστολής, δεν έχει καμιά δουλειά να εμπλακεί στην προσπάθεια που πρέπει να κάνει η Ελλάδα και το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη όσον αφορά την αντιμετώπιση του εγκλήματος. Αυτό που αναφέρεται όμως για την ατζέντα νόμος και τάξη, η οποία σχεδόν μονοπολεί τη συζήτηση για τις δημοτικές εκλογές. Και είναι και λίγο περίεργο. Όχι από εμάς. Όχι από εμάς. Ναι, δεν διαφωνώ. Αλλά το ερώτημα μου είναι γιατί μονοπολεί. Δηλαδή, δεν ζούμε στη Βαλτιμόρη και τα στατιστικά της Ελλάδας δεν παρουσιάζουν ιδιαίτερες διακυμάνσεις τα τελευταία χρόνια. Συμφωνώ. Γιατί θεωρείτε όμως ότι βάζουν τόσο ψηλά? Θεωρούμε ότι είναι μια προσπάθεια στα πλαίσια μιας τιμένης αντιπαράθεσης του δίπολου, ΣΥΡΙΖΑ-Νουδού. Απ' τη μια έχουμε τους ανεκτικούς, έτσι, τους δημοκράτες, και απ' την άλλη έχουμε τους αυταρχικούς της καταστολής, του νόμος και τάξη, και στα πλαίσια αυτής της, να το πω έτσι, της αντιπαράθεσης, του δίπολου, της πόλωσης, θέλουν να φτιάξουν και τις διαχωριστικές τους γραμμές, ενώ ταυτίζονται, κυριολεκτικά ταυτίζονται, στο σύνολο των πολιτικών, των αποφάσεων, των θεμάτων που αφορούν τη ζωή μας. Το εισόδημά μας, τα εργασιακά μας δικαιώματα, το Δήμο, εάν ο Δήμος θα λειτουργεί για να δίνει στους δημότες και όχι να παίρνει συνεχώς από τους δημότες, όλα αυτά δεν τα συζητάνε γιατί πάνε πακέτο και η κουβέντα γίνεται για τον νόμο και τάξη και για διάφορα άλλα πράγματα, εκθέσεις ιδεών, λέω εγώ, γύρω από την Αθήνα που δεν έχουν σχέση με το Δήμο της Αθήνας, τον οργανισμό που λέγεται Δήμο της Αθήνας και τα σοβαρά προβλήματα που έχει. Ναι, αυτές οι εκθέσεις ιδεών έχει λίγο ενδιαφέρον που το βάζετε, γιατί εδώ και πάρα πολλά χρόνια βγαίνουν συνεχώς καινούργια σχέδια μεγάλων αναπλάσεων. Αυτά πώς τα βλέπετε και πού θεωρείτε ότι εκπορεύονται, γιατί ξαφνικά υπάρχει την τελευταία δεκαετία? Παίζονται παιχνίδια εκατομμυρίων. Παίζονται. Να σας θυμίσω ότι το 2017 ο Πρωθυπουργός μαζί με τον Καμίνη του Πασόκ είχαν δει τις μακέτες για την ανάπλαση, όχι ανάπλαση, για το γήπεδο του Παναθηναϊκού στο Γουδί, που το Μητροπολιτικό Πάρκο το κάνανε στις μακέτες γήπεδο Παναθηναϊκού. Αυτό το επιχειρηματικό σχέδιο δεν προχώρησε. Συνδύαζε ανταλλαγή του ελαιώνα με το χρεοκοπημένο βοβό, συνδύαζε την ανάπλαση με συγχωρείτε, στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας, και όλο αυτό το πακέτο δεν προχώρησε, δεν ήρθαν τα κεφάλαια, γι' αυτό ξαναπήγαμε στο Μητροπολιτικό Πάρκο στο Γουδί, κολοβό όμως σε σχέση με τη συνολική του έκταση. Να σας θυμίσω ένα άλλο τέτοιο επιχειρηματικό σχέδιο περί αναπλάσεων με το Academy Garden στην Ακαδημία Πλάτωνος, που με υπογραφή Σταθάκη και απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου μαζί Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ και Πασόκ που διοικεί, έδιναν τη δυνατότητα να φτιαχτεί ένα εμπορικό κέντρο 45.000 τετραγωνικών. Ναι, Και αυτό φαίνεται η εταιρεία που είχε αγοράσει το εργοστάσιο Μουζάκη, φαίνεται δεν συνεχίζει την επένδυση, πάει και αυτό. Στον Προμονά έχουμε αντίστοιχη περίπτωση, με αλλαγή της χρήσης της περιοχής σε ΒΙΠΑ προς εξυγίανση, με αποτέλεσμα να ανεβαίνει ο συντελεστής για να μπορεί να χτιστεί και εκεί μολ. Άρα λοιπόν γιατί θεωρείτε ότι αποτυγχάνουν αυτά? Ορίστε. Γιατί θεωρείτε ότι αποτυγχάνουν αυτά? Αποτυγχάνουν αυτά γιατί υπάρχουν προφανώς δυσκολίες. Η ανάπτυξη για την οποία μιλάνε της καπιταλιστικής οικονομίας είναι ανεμική, είναι προβληματική. Αυτό δημιουργεί και δεύτερες ιδέες στα επενδυτικά κεφάλαια που θέλουν να διαμορφώσουν. Απ' την άλλη όμως τρέχουν και μια σειρά προγράμματα, μια σειρά project, όπως στην περιοχή γύρω από την Ομόνια, που είναι γραμμένο και ήδη ξεκινούν διαδικασίες για ανέγερση 10 νέων ξενοδοχειακών μονάδων. Μάλιστα πρόσφατα διάβαζα ότι προβλέπονται να ανέβουν σχεδόν 50% τα πεντάστερα στην ευρύτερη περιοχή της Αθήνας. Και μας δίνει τη δυνατότητα αυτός ο οργασμός των ξενοδόχων και των ξενοδοχειακών επενδύσεων να ανεβάσουμε αποφασιστικά τα έσοδα του Δήμου, τα οποία δεν αποδίδουν οι ξενοδόχοι, ενώ τα εισπράττουν από τους τουρίστες. Πάντως να ρωτήσω, η ανάπλαση είναι και ένα εργαλείο. Η δική σας παράταξη πώς θα την χρησιμοποιούσε? Εμείς διεκδικούμε και παλεύουμε η ανάπλαση να γίνεται με γνώμονα το συμφέρον του δημότη, δηλαδή τη δυνατότητα να διευρύνονται οι χώροι αναψυχής πράσινου, οι χώροι φυσικής άθλησης, οι χώροι οι οποίοι μπορούν να αξιοποιηθούν
για να μπορέσει να ενισχυθεί ο σωματιακός αθλητισμός στην Αθήνα από πλευράς υποδομών. Οι οποίοι έχουν παραγωγηθεί σε ιδιώτες όμως κυρίως μέχρι στιγμής. Ναι, να σας πω, δεν μιλάω για τις ΠΑΕ και για τα δωράκια του ΣΥΡΙΖΑ της περιφέρειας Κυριάς Δούρου στους μεγαλοϊδιοκτήτες. Μιλάω για τα αθλητικά σωματεία και για την απουσία χώρων άθλησης. Η Αθήνα έχει μόλις 3 γήπεδα για δεκάδες ομάδες, ποδοσφαιρικά γήπεδα και για τις ακαδημίες και για τα πρωταθλήματα. Έχει εγκατελειμμένα γηπεδάκια μπάσκετ στις γειτονιές, στα οποία αθλούνται αθλητικά σωματεία της γειτονιάς. Εμείς λοιπόν όταν μιλάμε για αναπλάσεις σε μια πόλη που έχει από το πιο ελάχιστο ποσοστό πρασίνου σε σχέση και με τους γειτονικούς δήμους, μιλάμε για την ανάγκη ό,τι έχει μείνει ελεύθερο να μην γίνει τσιμέντο και ταυτόχρονα να αξιοποιηθούν δεκάδες, εκατοντάδες οικόπεδα ή οικοδομικά τετράγωνα που βρίσκονται μέσα στην πόλη, παραιτημένα, εγκατελειμμένα, με πολλές ή προβληματικές ιδιοκτησίες, όλα αυτά να χρησιμοποιηθούν σαν χώροι πράσινου, αναψυχής, σαν χώροι οι οποίοι δίνουν μια μεγαλύτερη, πώς να το πω έτσι, δυνατότητα στον κόσμο να βγαίνει, να κάθεται, να... Ωραία. Να σας κάνω μια τελευταία ερώτηση. Έχετε εξηγήσει διεξοδικά την αντίθεση σας στις συμπράξεις του Δήμου με τον ιδιωτικό τομέα. Όμως στο ίδιο κάδρο έχετε βάλει και τις φορείς της κοινωνίας των πολιτών και τα εγχειρήματα κοινωνικής οικονομίας. Γιατί τα αντιμετωπίζετε και αυτά είναι συνόλο ως πρόβλημα? Να σας πω, γίνεται μια προσπάθεια και δεν αφορά μόνο την ελληνική κυβέρνηση, την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, είναι πατέντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μια σειρά τομείς και λειτουργίες που είχε το κράτος ή οι δήμοι να δίνονται σε ιδιώτες μέσα από διάφορες μορφές. Είναι στις δόξες της αυτή η πατέντα των επιχειρήσεων μη κυβερνητικών οργανώσεων, μη κερδοσκοπικών οργανώσεων, που μιλάμε για επιχειρήσεις κυριολεκτικά. Αυτές επιλέχθηκαν όμως για τη διαχείριση του προσφυγικού. Ναι, γιατί είναι επιλογή τους. Αυτό λέω, είναι επιλογή τους. Και αυτές επιλέγονται και για μια σειρά άλλες λειτουργίες. Ειδικά ο Δήμος της Αθήνας έχει τα πρωτεία στο να εκχωρεί λειτουργίες, αρμοδιότητες και δομές του Δήμου σε αυτές τις εταιρείες των ΜΚΟ. 360 ΜΚΟ και ιδιωτικές εταιρείες έχουμε μετρήσει, οι οποίες συμπράττουν και έχουν διάφορα οικονομικά νταραβέρια ή λειτουργίες με το Δήμο. Τώρα, όσον αφορά, μιλώντας λοιπόν για αυτές τις μορφές, είναι ουσιαστικά μια προσπάθεια από τη μια τομείς που είχε το κεντρικό και το τοπικό κράτος να πάνε στον ιδιώτη, είναι προσπάθεια να αλλοιωθούν οι εργασιακές σχέσεις, γιατί μιλάμε για μορφές όπως οι κοινωνικοί συνεταιρισμοί, έτσι. 3 εργαζόμενοι άνεργοι φτιάχνουν ένα συνεταιρισμό, προσλαμβάνουν με 200 ευρώ άλλους 2-3 ή προσλαμβάνουν και εθελοντές που δουλεύουν μαύρα, που δουλεύουν χωρίς τίποτα και παίρνουν μια δουλειά την οποία την έκανε ο Δήμος. Έχουμε αυτό το μοντέλο, να το πω έτσι, το ΚΙΝΣΕΠ απέτυχε ουσιαστικά, προσπαθούσαν να του δίνουν δουλειές κατευθείαν, χωρίς διαγωνισμούς. Τώρα πάμε στις κοινωνικά αλληλέγγυα οικονομία, διάφορες δηλαδή, πώς να το πω, πατέντες, οι οποίες αντικαθιστούν λειτουργίες που πρέπει να τις κάνει εργαζόμενος με πλήρη δικαιώματα, με μόνιμη, με σταθερή δουλειά, γιατί δεν είναι προοπτική για την νεολαία αυτή η εργασιακή ζούγκλα η οποία έχει διαμορφωθεί. Δεν μπορεί στο Δήμο της Αθήνας σήμερα να έχεις κυριολεκτικά χιλιάδες εργαζόμενους που δουλεύουν για 8 μήνες με ημερομηνία λήξης και παίρνουν 530 ευρώ μεικτά. Αυτή η γαλέρα εργασιακή που διαμορφώθηκε με τα μνημόνια που ψήφισαν όλοι τους μαζί και υλοποίησαν και στους Δήμους μαζί, πρέπει να πάρει ένα τέλος, πρέπει να μπει ένας φραγμός. Ωραία. Και κύριε Σοφιανέ, ευχαριστώ πολύ. Κι εγώ.